Λοιπόν, όπως έχει ήδη προαναφερθεί, η σωστή παρακολούθηση του επιχειρησιακού προγράμματος προϋποθέτει την λειτουργία ενός ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος. Θα κάνω παρουσίαση της εφαρμογής που έχουμε αναπτύξει. Η σκοπή του Ops λοιπόν είναι να συγκεντρώσει και να αξιοποιήσει ένα σύνολο δεδομένων προκειμένου να γίνει η παρακολούθηση των έργων και υποέργων, η παρακολούθηση των συμβάσεων και των προγραμματικών, η παρακολούθηση του επιχειρησιακού προγράμματος και η αξιολόγηση μέσω του συστήματος δικτών. Η καταχώρηση των ενεργειών περιλαμβάνει ενέργειες ορίμασης, πώς οι ενέργειες οριμάζουν, γίνονται προτάσεις και στη συνέχεια έργα, πώς υλοποιούνται, συμβατοποιήσεις, πληρωμές και πώς αποδίδουν αποτελεσματικότητα. Η καταχώρηση, όταν μιλάμε για καταχώρηση δεδομένων και όταν μιλάμε για εισαγωγή, η εισαγωγή εγγράφου. Μπορούμε μέσα στο σύστημα να ευάλουμε τα ίδια τα έγγραφα των κατανομών, των συμβάσεων, των προγραμματικών και να μπορούμε να έχουμε άμεσα πρόσβαση μέσα από το σύστημα. Δεν θα ψάχνουμε ξανά σε αρχείο εκτός του συστήματος. Εξαγωγή, εξάγει αναφορές, γραφήματα, έγγραφα, όπως παραδείγματος χάρη το αίτημα κατανομής βγαίνει απευθείας σε αρχείο Word και είναι έτοιμο να αποσταλεί στο αρμόδιο Υπουργείο. Μέσω της εφαρμογής θα μπορούν να εξαχθούν αυτόματα οι πίνακες του επιχειρησιακού σχεδιασμού, τα ετήσια προγράμματα δράσης, οι δείκτες παρακολούθησης και αξιολόγησης. Επίσης, θα εξάγονται τα απαραίτητα στοιχεία για την κατάρτιση του οικονομικού προγράμματος, γιατί εδώ το μεγαλύτερο μέρος έχει να κάνει με το πρόγραμμα λογιστικής. Ειδοποίησεις. Υπάρχει η δυνατότητα αποστολής email είτε κατά παραγγελία, παραδείγματος χάρη στην εικόνα έργου, όπως θα δούμε παρακάτω ένα παράδειγμα, είτε αυτόματα. Παραδείγματος χάρη προειδοποίηση λήξη συμβάσεων. Αυτόματα φεύγει email. Διαλειτουργικότητα. Αυτή τη στιγμή είναι δυνατή μια αυτόματη εισαγωγή στοιχείων πληρωμών από το πρόγραμμα της OTS, της λογιστικής. Το πρόγραμμα υλοποιήθηκε με τη χρήση ελεύθερου λογισμικού. Σαν βάση είναι η MySQL. Σαν γλώσσα, τέλος πάντων, είναι πολύ τεχνικό, νομίζω δεν χρειάζεται να το αναφέρουμε. Ναι. Η διαδικασία ανάπτυξης. Η ανάλυση των διαδικασιών έγινε σε συνεργασία με τον προϊστάμενο της Διευθύνσης Αναπτυξιακού Προγραμματισμού, τον κύριο Πιτσέλη, τον προϊστάμενο του Τμήματος Εφαρμογής Προγραμμάτων και Έργων, τον κύριο Κουρία, και τον υπάλληλο του Τμήματος Εφαρμογής Προγραμμάτων και Έργων, τον κύριο Ιωαννίδη. Η ανάπτυξη της εφαρμογής έγινε από μένα, τον Θεοδόροπουλο Θεόδωρο. Τα δεδομένα της παρουσίασης που θα δούμε είναι για λόγους επίδειξης. Μερικά στοιχεία είναι πραγματικά, ενώ άλλα στοιχεία έχουν εισαχθεί εντελώς τυχαία. Οι συνδέσεις και συσχετήσεις έργων με πρόσκληση, περιφερειακή ενότητα κτλ. Είναι επίσης στοιχεία. Ξεκινάμε λοιπόν την παρουσίαση. Σε αυτή την οθόνη, όπως και σε κάθε εφαρμογή, έχουμε την είσοδο του χρήστη. Τα μενού είναι το μενού διαχείρισης χρηστών, το μενού προτάσεων, το μενού προσκλήσεων ή αλλιώς πηγών χρηματοδότησης, το μενού παρακολούθησης, το μενού αναφορών και εκτυπώσεων και υπάρχουν και οι εργασίες διαχείρισης του πυρήνα. Σε όλα εκτός από αυτό το τελευταίο θα έχουμε μια σύντομη παρουσίαση. Εδώ λοιπόν γίνεται η διαχείριση των χρηστών, όπου βλέπουμε ότι υπάρχουν κατηγορίες χρηστών. Είναι ο απλός χρήστης που έχει δυνατότητα επεξεργασίας έργων της περιφερειακής ενότητας που ανήκει, είναι οι υπάλληλοι βασικά. Είναι ο χρήστης που λέγεται γενικός διευθυντής ή διευθυντής, που μπορεί να βλέπει τα πάντα, αλλά δεν μπορεί να επεξεργαστεί τίποτε. Είναι ο χρήστης διαχειριστής, ο οποίος έχει δυνατότητα προβολής και επεξεργασίας του συνόλου της πληροφορίας. Ο πίνακας έργων γενικά στο σύστημα παρουσιάζεται κάπως έτσι. Δηλαδή έχουμε τα βασικά στοιχεία: κωδικό έργου, τίτλο του έργου, προϋπολογισμό, φάση και ενέργεια, η τελευταία φάση και ενέργεια που έχει γίνει για αυτό το έργο, η πρόσκληση ή αλλιώς η σύνδεση του με την πηγή χρηματοδότησης, η χωροθέτηση και στη συνέχεια είναι αυτά τα κουμπάκια, τα τρία κουμπιά. Εδώ βλέπουμε ότι μπορεί να γίνει όταν πολλά κλασικά αλλαγή από σελίδα σε σελίδα. Εδώ δημιουργείται νέο έργο. Τώρα, εδώ έχουμε τη δυνατότητα έργα ανανομό που είναι γράφημα. Αυτόματα εδώ είναι το γράφημα, έργα ανανομό. Όπου εδώ, ας πούμε, παρουσιάζονται τα έργα. Αυτή τη στιγμή είναι καταχωρημένα 207 έργα, υφιστάμενα που τρέχουν αυτή τη στιγμή, τα οποία είναι το 35%. Πατώντας εδώ μπορούμε να δούμε αυτά τα έργα. Εδώ τώρα είναι αυτό που λέμε καρτέλα έργου. Εδώ περιλαμβάνονται τα γενικά στοιχεία, είναι ο χρονικός και ο οικονομικός προγραμματισμός, είναι οι κατανομές που έχουν έρθει για αυτό το έργο και αφού το έργο έχει, αν το έργο έχει υποέργα, για κάθε υποέργο έχουμε τις συμβάσεις και τις πληρωμές του. Εδώ βλέπετε το αποστολή email, είναι αυτό που λέγαμε,
Μπορώ να βάλω εδώ ένα email και να το στείλω απευθείας τους παραπάνω πίνακες. Εδώ είναι το φίλτρο που έλεγε ο κύριος Πιτσέλης. Μπορούμε, παράδειγμα, να κάνουμε αναζήτηση για έργα ίδρευσης. Οπότε εμφανίζονται τα έργα ίδρευσης, ανεξαρτήτως σε ποιον νομό ανήκουν. Αλλά άμα θέλουμε να το περιορίσουμε ίδρυυση Κοζάνης, τότε έχουμε μόνο της Κοζάνης. Εδώ τώρα ψάχνουμε με κωδικό. Όταν λέμε κωδικό, εννοούμε είτε ο κωδικός στο πληροφορικό σύστημα, είτε ο κωδικός στο επιχειρησιακό, είτε ο κωδικός στο ΠΟΔΟΕ ή στην πηγή χρηματοδότησης, αν είναι ο τοπικός πόρος, τι χρησιμοποιεί, τι κωδικοποίηση χρησιμοποιεί, ή ο κωδικός στο πρόγραμμα λογιστικής. Ας πούμε, με κωδικό που ψάξαμε, με αυτόν τον κωδικό, βρήκαμε αυτό το έργο. Αν μπούμε τώρα στο έργο, βλέπουμε την καρτέλα του, βλέπουμε εδώ πέρα το προϋπολογισμό, εδώ γίνεται και έλεγχος αν τα υποέργα συμφωνούν με το έργο ή αν έχουμε ένα υπόλοιπο διαθέσιμο και γενικά έχουμε, δεν φαίνονται τα κουμπιά βασικά εδώ έχει το κουμπί για να μπούμε στο μενού του χρονικού και οικονομικού προγραμματισμού, εδώ είναι για τις συμβάσεις και εδώ είναι για το ιστορικό ενεργειών και ορίμανσης. Ενώ εδώ, στη δεύτερη οθόνη, έχουμε εδώ τον κατάλογο των υποέργων και εδώ έχουμε τη λίστα πληρότητας, την οποία θα τη δούμε σαν παράδειγμα αργότερα. Και εδώ έχουμε τα στοιχεία των πληρωμών. Εδώ τώρα είναι τα υποέργα του έργου αυτού, απλά είναι στην ίδια λογική. Αυτό είναι το παράδειγμα για το χρονικό και οικονομικό προγραμματισμό. Για κάθε έτος και κάθε υποέργο βάζουμε τις εκτιμήσεις μας. Εδώ είναι η συμβάση του υποέργου, όπου έχουμε, όταν είναι το έργο σύμβαση με ανάδοχο, τότε έχουμε τη συσχέτιση με το αρχείο ΑΔΑ. Ενώ όταν είναι προγραμματική, επειδή έχουμε και παλιότερα έργα, έχουμε να μπορούμε να ανεβάσουμε το... Εδώ δεν συμφωνούν τις θέσεις βασικά, αλλά είναι η ανάλυση της οθόνης. Έχει ένα κουμπί που δεν φαίνεται, που είναι για να ανεβάσουμε τα αρχεία της προγραμματικής. Εδώ βλέπουμε τις προηγούμενες εκδόσεις, δηλαδή παρακολουθείται η ιστορικότητα των συμβάσεων, οι τροποποίησεις δηλαδή, σαν να λέμε. Έχουμε ιστορικό ενεργειών για το έργο, δηλαδή πώς ξεκινάει, είπαμε, ξεκίνησε σαν ιδέα, βγαίνει μια απόφαση ότι θα γίνει το έργο και συνεχίζουμε. Υπάρχουν πάρα πολλές φάσεις και ενέργειες. Εδώ είναι οι πληρωμές του έργου, όπου όπως είπαμε υπάρχει δυνατότητα σύνδεσης και παρακολούθησης με το πρόγραμμα λογιστικής. Εδώ, ας πούμε, αυτή η τιμή έχει εισαχθεί αυτόματα από το πρόγραμμα λογιστικής, όπως φαίνεται εδώ. Εδώ είναι οι προσκλήσεις, ας πούμε. Μπορούμε να γράψουμε αναλυτικά από ποια πρόσκληση είναι στον αέρα για να μπορούμε να βάλουμε, να προτείνουμε τις προτάσεις τις όριμες, να τις εντάξουμε σε αυτή την πρόσκληση, ώστε να μπορούμε να κάνουμε υπολογισμούς. Εδώ βλέπουμε, για παράδειγμα, ότι εδώ έχω βάλει όλα τα έργα της Καστοριάς, και οπότε λέει εδώ Καστοριάς. Αν είχα Φλόρινα θα είχε ένα νομό, για να μπορούμε να δούμε και την περιφερειακή διάσταση και ισονομία. Εδώ δεν φαίνεται τσεκάρουμε, οπότε αναλόγως, αν δηλαδή ξεπερνάμε τον προϋπολογισμό της πρόσκλησης, μπορούμε να κάνουμε τον έλεγχο σε αυτό το σημείο, για να δούμε αν μας παίρνει ή δεν μας παίρνει. Πάμε τώρα στην παρακολούθηση των δικτών, όπου μπορούμε να βάλουμε δείκτες σε επίπεδο άξονα, μέτρου, στόχου ή και έργου ακόμα. Ένας δείκτης μπορούμε να τον επεξεργαστούμε ή να τον ενημερώσουμε. Όταν επεξεργαζόμαστε, ορίζουμε αυτά τα σημεία που αναφέρει το δείκτης και ποια είναι η τιμή στόχου που έχουμε θέσει, τιμή στόχους που έχουμε θέσει. Ενώ στην παρακολούθηση μπορούμε να βάλουμε τα στοιχεία και να ενημερώνουμε γενικά. Τώρα οι δείκτες, εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουν διάφορες κατηγορίες ανάλογα με το αν είναι μέσος όρος, μέγιστη τιμή, ελάχιστη τιμή ή τελευταία τιμή και η περιοδικότητα παρακολούθησής του, αν είναι μηνιαίος, εξαμηνιαίος, ετήσιος κτλ. Εδώ γίνεται περιγραφή του δείκτη και εδώ είναι η μεθοδολογία. Αυτό μας βοηθάει στο να συγκεντρώνουμε την πληροφορία. Να ξέρουμε από πού πρέπει να ψάξουμε για να βρούμε τα στοιχεία για να ενημερώσουμε το δείκτη. Αναφορές παράγοντα. Αυτό είναι παράδειγμα ενέργειες που λήγουν σε 7 μέρες. Εδώ, επειδή οι ημερομηνίες είναι παλιές, οι μέρες είναι πάρα πολύ παλιές. Αυτό είναι παράδειγμα αδειοδότηση για έγκριση περιβαλλοντικών όρων. Άρα χρειάζεται ανανέωση.
Εδώ είναι οι συμβάσεις που λήγουν σε 7 μέρες. Εδώ είναι η ενέργεια σαν έργο. Ουσιαστικά τι έχει γίνει σε αυτό το έργο και μετά εδώ μας ενημερώνει επίσης ότι αυτό έχει λήξει ή εκκρεμεί. Εδώ ας πούμε ναι μεν υπήρχε αλλά απαιτείται ανανέωση. Εδώ τώρα είναι αναπηγή χρηματοδότησης, τι έργα υπάρχουν και σε τι φάση βρίσκονται. Και εδώ πάμε τώρα στο βασικό αντικείμενο. Εδώ είναι η εικόνα του επιχειρησιακού προγράμματος. Το επιχειρησιακό πρόγραμμα όταν ολοκληρωθεί θα είναι στημένο σε άξονες μέτρα και στόχους και κάτω από αυτούς θα είναι τα έργα όπου θα έχουμε τον προγραμματισμό υλοποίησης, από που μπορούμε να διαλέξουμε τη στήλη και να έχουμε το ετήσιο πρόγραμμα δράσης και αντίστοιχα εδώ γίνεται συσχέτιση και έλεγχος και με τις πληρωμές στο αντίστοιχο έτος. Εδώ μπορούμε να πατήσουμε γράφημα για να δούμε την κατανομή έργων ανά άξονα προτεραιότητας. Παράδειγμα είναι αυτό. Ενώ εδώ υπάρχει το συγκριτικό γράφημα που παρακολουθεί χρονικά την εξέλιξη των πραγματοποιηθησών πληρωμών σε σχέση με τον προγραμματισμό. Εδώ εντάξει το αποτέλεσμα δεν είναι, πληρωμές δεν είναι καλές. Πάμε εδώ τώρα πληρωμές ανά έργο, πληρωμές ανά έτος, πληρωμές ανά μήνα, πληρωμές ανά τρίμηνο και συσσωρευτικές πληρωμές ανά τρίμηνο. Εδώ έχουμε για κάθε έργο από αυτά που πάτησα προηγουμένως, μπορούμε να δούμε την εξέλιξή του σε γράφημα. Και εδώ έχουμε μια γενική εικόνα, η πορεία του αναπτυξιακού, όπου έχουμε αναπεριφερειακή ενότητα, τι απορροφητικότητα έχουμε και γενικά ποιο είναι το ποσοστό των ενταγμένων που παρακολουθούμε σε σχέση με τις προτάσεις και το ποσοστό των πληρωμών σε σχέση με τις συμβατοποίησεις. Και τέλος, εδώ μπορούμε να δούμε άλλο παράδειγμα, πορεία εκτέλεση έργων αναπεριφερειακή ενότητα. Πατώντας δηλαδή εδώ, βγάζει το αντίστοιχο χάρτη και αυτά είναι τα πράγματα που μπορεί να κάνει αυτή τη στιγμή το πληροφορικό σύστημα. Όπως σας είπα, το σύστημα έχει δυνατότητα να διαχειριστεί το σύνολο των δεδομένων που έχει για να βγάλει οποιαδήποτε αναφορά αφορούν αυτά τα δεδομένα. Οπότε, κατά την πορεία υλοποίησης και παρακολούθησης, αν προκύψει κάτι, μπορεί να παραχθεί αυτόματα από το σύστημα. Τώρα επίσης, το τελευταίο που μπορώ να πω είναι ότι στα πλαίσια της διαφάνειας θα μπορούσαμε να ξεχωρίσουμε μερικές από αυτές τις αναφορές και οι οποίες να είναι προσβάσιμες μέσω της ιστοσελίδας της περιφέρειας. Να πούμε αυτόματα ότι αυτό θα εμφανίζεται εκεί. Αυτή είναι η παρουσίαση μου για το